Πώς να έχεις γρήγορα μεταφορικά όταν θέλεις να στείλεις ένα προϊόν από την Κίνα σε ένα πελάτη σου. Διαφορετικά dropshipping. Αρχικά έχουμε το παραδοσιακό τρόπο μέσω AliExpress. Τα σημαντικά κριτήρια είναι δύο που πρέπει να ακολουθήσεις. Αρχικά, να βρεις μια αγγελία με καλές κριτικές και το δεύτερο, ο προμηθευτής να έχει πουλήσει πάνω από 1000 κομμάτια. Από ό,τι βλέπεις, τώρα έχουμε 20 Ιανουαρίου και η αγγελία του AliExpress μας λέει πως άμα παραγγείλεις σήμερα έχεις δωρεάν μεταφορικά και θα φτάσει 24 με 28 Ιανουαρίου, δηλαδή σε μία εβδομάδα. Ναι, μένει μία εβδομάδα παράδοση, είναι καλά μεταφορικά, αλλά αν πάμε στο κατάστημα του προμηθευτή, μπορούμε να δούμε ότι η τοποθεσία του είναι στην Κίνα. Επομένως, αν θες να μειώσεις το χρόνο παράδοσης στα μεταφορικά, θα πρέπει να ακολουθείς αυτά τα δύο. Να δεις σε ποια τοποθεσία είναι ο πελάτης σου, για παράδειγμα Αμερική, και να βρούμε μία αποθήκη η οποία ο προμηθευτής βρίσκεται στην Αμερική. Θα μπούμε σε έναν άλλον προμηθευτή που ονομάζεται Zendrop και από ό,τι βλέπεις και εδώ μία τεράστια ποικιλία με προϊόντα. Όσον αφορά την τοποθεσία που θέλουμε να σταλεί το προϊόν μας, θα βάλουμε Αμερική. Θα πατήσουμε αυτό εδώ το τυχαίο προϊόν που μας έχει εμφανιστεί και από ό,τι βλέπεις με μια γρήγορη ματιά, ο χρόνος παράδοσης για να σταλεί το προϊόν απευθείας στο πελάτη μας είναι μόλις 3 με 5 ημέρες. Οπότε, άμα ξέρεις να διαλέγεις προϊόντα αλλά και προμηθευτές, ο πελάτης δεν θα παραλάβει σε 2 μήνες όπως αναφέρεις, αλλά σε μόλις 2 ημέρες.